Την μεγάλη ιστορία, όπως είπαμε και νωρίτερα, κυρίως στην εποχή του 1821, και θα ξεκινήσω με εσάς που μου είπατε ότι κάνατε δωρεά το άγαλμα του. Για πείτε τα εσείς, να μην τα πω εγώ. Λέγομαι Ανδρέας Τσολοδήμος, είμαι χωριανός, γέννημα και θρέμα. Ο Καραϊσκάκης πρώτα απ' όλα στη δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγιού είχε στρατηγείο του το χωριό μας. Δεν είπα ότι 500... το άγαλμα είναι του Καραϊσκάκη, ας το ακριβώς, το άγαλμα αυτό είναι μια προσφορά στους ανθρώπους, τους πνευματικούς, όλους τους πνευματικούς ανθρώπους του χωριού μας, με την ευκαιρία του ιστορικού αυτού γεγονότος και τη συνεισφορά τους που μεταλαμπάδευσαν την ιστορία από γενιά σε γενιά στα παιδιά. Λέω λοιπόν ότι ο Καραϊσκάκης είχε στρατηγείο το χωριό μας, σώζονται ακόμα τα ερείπια εδώ στα 500 μέτρα, αλλά το πιο συγκινητικό απ' όλα είναι ότι όταν οι εξοδίτες πια πληγωμένοι, μπαρουτοκαπνισμένοι, τραυματισμένοι και αποδεκατισμένοι πήραν το δρόμο της ξενιτιάς και της ανηφοριάς από το Μεσολόγγι προς τον Πλάτανο, η πρώτη του στάση ήταν το χωριό μας. Το χωριό μας και αυτό τότε σκλαβωμένο ήταν. Ραγιάδες είχε. Δεν είχαν πλούτη, ούτε ψυγεία ηλεκτρικά που αναφέρατε πριν, ούτε αυτοκίνητα. Το μόνο τους βιός ήταν τα ζώα. Αυτά τα ζώα λοιπόν, λέει ο Κασομούλης, τα σφάξανε οι Δερβεκιστιάνοι, τα γδάρανε και με τις προβιές τους τυλίξαν τους πληγωμένους Μεσολογγίτες και τους γιάνναν τις πληγές. Είναι μια κορυφαία πράξη αδερφοσύνης, η οποία μας έχει κάνει και έχουμε με τους Μεσολογγίτες δεσμούς αίματος. Να είστε καλά. Αυτό είναι το βιβλίο, μου είπατε, που έγραψε ο πατέρας σας. Αυτό ήταν το πατέρα μου για το μοναστήρι. Ναι. Και το μοναστήρι ήταν μια εργασία... Να σηκώσουμε λίγο να δούνε το βιβλίο οι τηλεθεατές. Έχουν μικροφωτογραφηθεί από τα αρχεία του κράτους κείμενα του 14ου αιώνα. Είναι μια διδακτορική στην ουσία διατριβή που ανέσυρε 500 χρόνια πριν ιστορικά το μοναστήρι και την όλη περιοχή Απόκουρου και Θέρμου και όλη τις δοσοληψίες που είχαν με το μοναστήρι μας, τα γύρω χωριά, πνευματικά, εμπορικά κτλ. Υπάρχουν όμως, για να μην μονοπολούμε το ενδιαφέρον... Ναι, θα τα δω και αυτά στη συνέχεια. Θα ακούσω λίγο εσάς που είστε, μου είπατε... Μπράβο, σωστά το κρατάτε. Εκπαιδευτικός είμαι, σταθμό Προβασίου, λέω. Ναι.